Έτσι, είμαστε έτοιμες να ξεκινήσουμε. Πάω και εγώ πίσω στο στρώμα. Πάμε να βρούμε εδώ μία βολική στάση. Κάνουμε ό,τι χρειάζεται για να είναι αυτή η στάση άνετη, βολική και να μπορεί το σώμα εδώ να βρει μετά από αυτές τις πρώτες στιγμές λίγη ηρεμία, ησυχία, σταδιακά μια κινησία. Ολοκληρώνεται σε αυτό το σημείο ανοιχτούς διαλόγους. Παίρνετε τις σκέψεις στο σημείο αυτό που μπορείτε να τις αφήσετε. Τις αφήνετε. Για να έρθετε στην εμπειρία του σώματός σας, στη στάση, στη θέση. Την αίσθηση πως το σώμα στέκει, σταθερό, ακίνητο. Διαπιστώνετε τη βάση στήριξή σας, τη λεκάνη, τα πόδια, τα μέρη αυτά του σώματός σας που έρχονται σε επαφή με το πάτωμα. Νιώθοντας μια αίσθηση εκηγείωσης, μια αίσθηση σταθερότητας να αναπτύσσεται, μια αίσθηση μιας βάσης που στηρίζεστε και σας στηρίζει. Έτσι, διαπιστώνετε πως υποστηρίζετε όλη η σπονδυλική στήλη και το κεφάλι στο πάνω μέρος της σπονδυλικής στήλης. Διαπιστώνετε μέσω των αισθήσεών σας τις δύο πλευρές του σώματός σας. Και τη σπονδυλική στήλη στο κέντρο. Και σήμερα μέσα στην πρακτική μας σκοπό έχουμε να αναπτύξουμε αυτή την αίσθηση του πυρήνα, του κέντρου, της σύνδεσης με κάτι που είναι σταθερό μέσα στο σώμα, μέσα στην ύπαρξη. Κάτι που είναι εκεί, πάντα εκεί. Κάτι ασφαλές. Κάτι που συμβάλλει στο να νιώθετε το κέντρο σας, την αίσθηση του κέντρου σας, με ό,τι και αν γύρω συμβαίνει. Και όσο αν όλο αυτό τραβά και αποσπά, και όσο και αν εμπλέκεστε μέσα σε αυτό, μπορεί πάντα να υπάρχει ένας πυρήνας, ένα κέντρο καθαρό, ήρεμο, εκεί. Μπορείτε να επιστρέψετε και να νιώσετε πως συνδέεστε με αυτό.
Μπορεί λοιπόν σε αυτό το σημείο να αναπτύξετε μέσα σας μία αντίστοιχη πρόθεση, μια πρόθεση που να δηλώνει αυτή σας την κατεύθυνση προς το κέντρο, προς αυτό το κάτι μέσα στο σώμα, μέσα στην ύπαρξη που είναι εκεί, και σαν το σπίτι μπορείτε να επιστρέψετε μέσα του. Από εδώ να ξεκινήσουμε με την κάπα λαμπάτη αναπνοή.